Αγαπητοί φίλοι του Time TV, τον προσεχή Σεπτέμβριο θα έχουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα είδηση στην αγορά. Έλληνες ειδικοί, βασιζόμενοι στην αντιμικροβιακή συμπεριφορά του χαλκού, θα κυκλοφορήσουν στην αγορά ένα θερμόμετρο το οποίο βασίζεται ακριβώς σε αυτήν την τεχνολογία και την αντιμικροβιακή ιδιότητα του χαλκού. Το στοιχείο αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, διότι αυτό αφορά ένα προϊόν το οποίο ενδεχομένως να έχει μια πολύ σημαντική απήχηση στο εξωτερικό, και ακριβώς αυτό το σημείο θα είναι και η αφετηρία της σημερινής μας συνομιλίας με τον κύριο Νίκο Βεργόπουλο, Γενικό Διευθυντή του Ελληνικού Ινστιτούτου Ανάπτυξης Χαλκού, ενός Ινστιτούτου που κάνει εξαιρετική δουλειά σε όλο το φάσμα της παραγωγής και εμπορίας χαλκού, της εξειδίκευσης και της επαγγελματικής κατάρτισης πολλών επαγγελματιών του χώρου, και με τον οποίο θα συζητήσουμε όλα αυτά τα τεκτενόμενα στην αγορά. Κύριε Βεργόπουλο, σας ευχαριστώ θερμά. Και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Αλήθεια, τι ακριβώς είναι αυτό το θερμόμετρο? Δώστε μας μια εικόνα για το τι πρόκειται να κυκλοφορήσει. Δυστυχώς δεν έχω ένα θερμόμετρο να σας το έδειχνα, αλλά όπως πολύ σωστά είπατε θα βγει από το Σεπτέμβριο και μετά. Αλλά μπορώ έστω ενδεικτικά να καταλάβετε περίπου τι γίνεται. Ας πούμε ότι είναι αυτό εδώ το θερμόμετρό μας. Αυτό που κάναμε ήταν να τοποθετήσουμε στις δύο άκρες του θερμομέτρου ειδικό κράμα με την ιδιότητα του αντιμικροβιακού χαλκού. Αυτό έγινε από Έλληνα επιχειρηματία, πήρε πατέντα ελληνική και παγκόσμια, μετρήθηκε το μικροβιακό φορτίο σε αυτό το θερμόμετρο σε ενδυνάμει ασθενείς, δηλαδή πήγαμε σε συγκεκριμένους χώρους κλινικούς και έγινε έρευνα σε μασχαλιές επιφάνειες για να δούμε τι μικροβιακό φορτίο ενδεχομένως μπορεί να εξαφανίσει. Είχαμε ένα αποτέλεσμα γύρω στο 99% εξαφάνισης μικροβιακού φορτίου σε αυτό το θερμόμετρο. Είναι μια σημαντική είδηση αυτή, με την έννοια ότι αυτό το ακριβώς το προϊόν έχει να κάνει και με χώρους όπου κυκλοφορεί πολύ μικρόβιο. Δηλαδή πολλές φορές υπάρχει και μέσα στα νοσοκομεία και σε κλινικές κλπ. Πάρα πολύ σωστά. Έτσι δεν είναι? Και ειδικά, τουλάχιστον, εντάξει, ένας γιατρός μπορεί να μας πει ότι εμείς τα ξέρουμε. Εμείς που είμαστε στο χώρο λίγο πιο έξω και κάνουμε την πρόθεση και συνεργαζόμαστε βέβαια με γιατρούς και επιστήμονες γύρω στο θέμα αυτό, και οι έρευνες που λέω δεν έγιναν από το Ινστιτούτο, αλλά υπάρχει ειδική ομάδα μέσα στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Επικεφαλής είναι ο γιατρός, ο κύριος Πάνος Ευσταθίου, χειρουργός ορθοπαιδικός. Η ίδια ομάδα είναι αυτή που έκανε και τις άλλες εφαρμογές. Ακριβώς, στο χώρο της η ίδια ομάδα δραστηριοποιείται σε όλες τις εφαρμογές. Οτιδήποτε εφαρμογή κάνουμε γύρω από το χώρο υγείας, πάντοτε προέχει και προτρέχει, αν θέλετε, η έρευνα με το αποτέλεσμα και μετά η εγκατάσταση. Δεν πάμε δηλαδή να κάνουμε το οτιδήποτε αφορά το χαλκό μόνο και μόνο με το κέρδος, με την έννοια να βάλουμε όσο τον περισσότερο χαλκό στην αγορά, αλλά κοιτάμε αυτό να τεκμηριώνεται επιστημονικά. Έτσι λοιπόν η συγκεκριμένη ομάδα έκανε αυτές τις έρευνες, βρήκε το αποτέλεσμα, και από εκεί και μετά, εφόσον υπάρχει αυτό το αποτέλεσμα, το Ελληνικό Ινστιτούτο Ανάπτυξης Χαλκού έχει το δικαίωμα να πιστοποιήσει το συγκεκριμένο προϊόν σαν αντιμικροβιακό. Μπορεί να φέρει το σήμα που έχουμε για τα αντιμικροβιακά προϊόντα, το CU+, το οποίο θα είναι πάνω στο προϊόν, και αυτό θα έχει και την πιστοποίηση ότι αυτό είναι μοναδικό. Από τη δικιά μου μεριά σαν πιστοποίηση και από τη μεριά της πατέντας που έχει πάρει ο συγκεκριμένος επιχειρηματίας. Κύριε Βεργόπουλε, ο χώρος και ο τομέας του χαλκού είναι γεγονός ότι υπέστη πάρα πολύ πλήγμα από την πτώση της οικοδομής. Αυτός ήταν και ένας από τους βασικούς λόγους που και εσάς στο Ελληνικό Ινστιτούτο Χαλκού, Ανάπτυξης Χαλκού, σας οδήγησε να δείτε εναλλακτικές εφαρμογές. Θα θέλαμε να μας δώσετε μια εικόνα από την εμπειρία σας, τι ακριβώς συνέβη στο χώρο στους χώρους υγείας, καθώς επίσης και στους μαζικούς χώρους ή στους χώρους σχολείων. Ποια είναι η εμπειρία που αποκομίσατε? Όπως πολύ σωστά αναφέρατε, η πτώση της οικοδομής, που είναι ένα γεγονός το οποίο δεν είναι καινούριο, είναι και δεν αφορά μόνο τον κλάδο υγείας, αλλά το χαλκό τον αφορά οπωσδήποτε. Είναι ένα κομμάτι. Ο χαλκός, η βασική του, η παραδοσιακή του εφαρμογή είναι στις οικοδομές. Άρα λοιπόν εκ των πραγμάτων έπρεπε για να παραμείνουμε στο χώρο
διότι πάντοτε ένα βιομηχανικό προϊόν όταν πλήττεται από παράγοντες εξωγενείς πρέπει να βρίσκει πάντοτε τρόπο να επιβιώνει. Άρα λοιπόν έπρεπε να βρούμε εναλλακτικές λύσεις, εναλλακτικές εφαρμογές, παράλληλα όμως και με ένα κοινωνικό όφελος. Όπως είπα και στην αρχή, δεν ήταν αυτός σκοπός μόνο να πουληθεί ο χαλκός με οποιαδήποτε κόστος, σε εισαγωγικά. Πρέπει πάντοτε και κοιτάμε σαν Ινστιτούτο, γιατί έχουμε και την κοινωνική συνεισφορά που είναι στην υφή μας. Είμαστε ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός, άρα λοιπόν το κοινωνικό όφελος είναι κάτι που μας αφορά και μας ενδιαφέρει και είναι στους στόχους μας. Λοιπόν, κάπου να παντρέψουμε τη βιομηχανία με ένα κομμάτι κοινωνικό. Εκεί λοιπόν η ιδιότητα του χαλκού, η λεγόμενη αντιμικροβιακή, ήρθε και την είδαμε σαν μία καινοτομία σε εισαγωγικά, γιατί δεν είναι μόνο καινοτομία. Καινοτομία όταν κάνεις κάτι μόνο και μόνο για να φανείς ή να αλλάξεις ένα πρόσωπο ή μία ιδιότητα. Εδώ δεν είναι μόνο καινοτομία, είναι ουσία. Η ουσία λοιπόν ήταν ότι μπορούσαμε να μπούμε σε χώρους οι οποίοι δεν έχουν σχέση με την οικοδομή, είναι χώροι όμως όπου συναθρίζεται ο κόσμος, κυκλοφορούν μικρόβια. Τέτοιοι χώροι οπωσδήποτε, το πρώτο και κύριο είναι τα νοσοκομεία, είναι το νούμερο 1. Είναι το νούμερο 1 που θα δει και το όφελος πολύ πιο άμεσα από κάποιον άλλο χώρο. Αυτή σας η δραστηριότητα πότε ξεκίνησε? Αυτή σαν προπαγάνδα, να το πούμε έτσι, ξεκινάει από το 2010. Σαν προβολή. Σαν προβολή. Ναι. Αλλά εφαρμογές ξεκινήσαμε από το 2011. Μάλιστα. Ξεκινήσαμε λοιπόν πρώτα με το νοσοκομείο Αττικών. Βάλαμε τα πρώτα αντικείμενα χαλκού, και όταν λέω χαλκού στην ουσία είναι κράματα χαλκού τα οποία έχουν ποσοστό minimum 60% σε χαλκό για να έχουμε την ιδιότητα που θέλουμε. Όπου τοποθετούμε γίνεται έλεγχος από την ομάδα που είπαμε και πριν και μετά, δηλαδή πριν την επιχάλκωση και μετά, δηλαδή, για να δούμε ότι όντως σε εισαγωγικά λειτουργεί, δουλεύει. Και δουλεύει για εμάς τι σημαίνει? Έχουμε μείωση μικροβιακής φορτίου. Και μείωση, όχι απλή μείωση, πρέπει να είναι πάνω από 90% η μείωση. Τότε μόνο εγώ σαν Ινστιτούτο έχω το δικαίωμα να πιστοποιήσω το συγκεκριμένο προϊόν σαν αντιμικροβιακό και να πιστοποιήσω και το χώρο που έχει τοποθετηθεί σαν αντιμικροβιακό. Και αυτό μπορεί να αφορά τροχύλατα. Οτιδήποτε έχει σχέση με διαχειρός επαφή. Μάλιστα. Τα τροχύλατα, η κουπαστή από το κρεβάτι, το πόμολο στην πόρτα, η βρύση, ο διακόπτης, μάλιστα, οτιδήποτε έχει να κάνει με την αφή. Μένουμε εκεί. Δεν προχωράμε παραπέρα σε λήψη χαλκού στον οργανισμό. Έτσι, είναι ξεκάθαρο, μιλάμε για αντικείμενα τα οποία έχουν άμεση σχέση με την επαφή. Και τέτοιου είδους εφαρμογές πέραν του Αττικού γίνανε σε πολλά... Και μετά έγινε στο πειραϊκό θεραπευτήριο στον Πειραιά. Επιχαλκώσαμε 2 σχολεία, φύγαμε από το νοσοκομείο, πήγαμε σε σχολεία, σε μονάδες δηλαδή σχολικές, που και αυτές είναι ευαίσθητες, μπορεί να μην είναι τόσο αμιγώς όπως είναι το νοσοκομείο, αλλά πάλι είναι ευαίσθητες. Τα παιδιά πάω ότι είναι ένας από τους ευάλωτους, από τα ευάλωτα κομμάτια της κοινωνίας μας. Έτσι λοιπόν βάλαμε σε 2 ασάκια σχολεία, στο Ψυχικό και στην Εκάλη, όπου επιχαλκώσαμε τις μονάδες δημοτικών και γυμνάσιων, και εκεί κάναμε και κάτι άλλο. Εκεί κάναμε και μία έρευνα όσον αφορά να δούμε εάν έχουμε μείωση και στην επιδημιολογική κατάσταση των παιδιών. Δηλαδή, επιδημίες που παρουσίαζαν πριν την επιχάλκωση και το ποσοστό μετά. Είχαμε μία μείωση γύρω στο 15% στις επιδημιολογικές αυτές, οι οποίες βέβαια, να πούμε και αυτό, είναι δύσκολο να απομονώσουμε 100% και να πούμε ότι οφείλεται. Γι' αυτό και το 15% είναι ενδεικτικό. Θα μπορούσαμε και μεγαλύτερο ενδεχομένως, αν μπορούσαμε να έχουμε ένα μηχανισμό που να απομονώνουμε 100% τι οφείλεται στο χαλκό και τι όχι. Μια επιδημία ενός παιδιού μπορεί να είναι οι παράγοντες χιλιάδες. Πάση περιπτώσει, βρήκαμε μια φόρμουλα και ένα μοντέλο που καταφέραμε και φτάσαμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Και συνεχίσαμε βέβαια, φύγαμε από τον ελληνικό χώρο, πήγαμε στην Κύπρο, βάλαμε σε 2 νοσοκομεία στην Κύπρο, πήγαμε στη Βουλγαρία, άλλα 2 νοσοκομεία στη Βουλγαρία, στη Σόφια και στην Φιλιππούπολη, και τελευταία ξαναγυρίσαμε στην Ελλάδα, βάλαμε στο πρώτο νοσοκομείο παιδών στην Αγία
Σοφία, όπου και εκεί έγινε μέτρηση φορτίου και πραγματικά τα αποτελέσματα ήταν εκπληκτικά. Το είδαν οι ίδιοι οι γιατροί και οι επιστήμονες που δραστηριοποιούνται στο νοσοκομείο, ότι είχαν 0 επιπτώσεις λοιμόξεων σε νεογνά, που και το νεογνό είναι και αυτό πάρα πολύ ευπαθές, που συνήθως πάντοτε έχουν κάποια περίπτωση κατά την εισαγωγή τους στις θερμοκοιτίδες κτλ. Εκεί λοιπόν που είχαμε βάλει τον χαλκό, πραγματικά είχαν μηδενικές περιπτώσεις. Όλα αυτά λοιπόν καταλαβαίνετε ότι δίνουν μια όθηση σε ένα νέο κομμάτι για την εφαρμογή του χαλκού γύρω στα νοσοκομεία. Σε ό,τι αφορά τώρα το παραδοσιακό κομμάτι, δηλαδή μιλάμε για τους επαγγελματίες του χώρου, για τους υδραυλικούς, τους θερμοϊδραυλικούς, όλον αυτόν τον κόσμο που ζούσε από αυτό το υλικό. Ποιες είναι οι κινήσεις ούτως ώστε να μπορέσει αυτός ο κόσμος να ξαναδεί με ένα άλλο μάτι αυτό το υλικό, το οποίο είναι πολύ σημαντικό και ανθεκτικό και υγιές, έτσι. Πώς λοιπόν εσείς προσπαθείτε να το αναζωογονήσετε? Ακριβώς κάνοντας όλη αυτή την κίνηση που πριν με το θέμα του αντιμικροβιακού χαλκού, ποτέ δεν θέλαμε να αφήσουμε πίσω τις παραδοσιακές εφαρμογές, οι οποίες όντως ο κλάδος δηλαδή των επαγγελματιών στον χώρο πλήττεται άμεσα λόγω και της οικοδομής, όπως είπαμε, κτλ. Εκεί λοιπόν συνεχίζουμε το πρόγραμμα που έχουμε στο Ινστιτούτο και έχουμε κάνει και μια καινοτομία επιπλέον, προσπαθώντας πάντοτε, όπως είπα και πριν, να παντρεύουμε την κοινωνική προσφορά του Ινστιτούτου παράλληλα με την βιομηχανική λειτουργία, ακριβώς, και την οποιαδήποτε θετικό αποτέλεσμα μπορεί να έχει. Εκεί λοιπόν εξαπλωθήκαμε σε 2 πυλώνες. Ο ένας είναι που αφορά τον κλάδο των υδραυλικών, θερμοϊδραυλικών. Ο άλλος ο κλάδος, που είναι και αυτός παραδοσιακός, αφορά τους ηλεκτρολόγους, στο ηλεκτρολογικό. Μάλιστα. Το δεύτερο κομμάτι, που είναι και πιο πρόσφατο, κάναμε μια σύμπραξη με την ΔΕΔΙΕ, τον φορέα της ΔΕΗ, όπου φτιάξαμε ένα έντυπο με στόχο να ευαισθητοποιήσουμε τον καταναλωτή, τον ιδιοκτήτη του κάθε σπιτιού διαμερίσματος, που κυρίως χρονολογείται από τη δεκαετία του 70 και δόθε, που όλα αυτά οι εγκαταστάσεις τους είναι παλιές, μη ελεγμένες. Δίνουμε λοιπόν την έμφαση τι κίνδυνοι ελοχεύουν μέσα σε αυτές τις εγκαταστάσεις, πόσο κινδυνεύουν οι ίδιοι οι κάτοικοι, οι ιδιοκτήτες, τα σπίτια τους, αλλά πρώτα απ' όλα η ζωή τους η ίδια, με στόχο να γίνει σιγά σιγά με πρωτοβουλία των ιδιοκτητών. Μάλιστα. Στην ουσία, προσπαθείτε να κινητοποιήσουμε τους ιδιοκτήτες να φέρουν επαγγελματίες ηλεκτρολόγους στο χώρο τους και να γίνει έλεγχος της ηλεκτρικής τους εγκατάστασης και βάσει της οποιασδήποτε μελέτης και αποτελέσματος να προχωρήσουν σε μία ανανέωση. Ναι, το μεγάλο ερώτημα είναι ότι σε μία περίοδο κρίσης πώς μπορεί κανείς να πείσει όλους αυτούς τους ιδιοκτήτες παλιών κατοικιών που μπορεί να χρονολογούνται από το 60, το 70 κτλ. Πώς μπορεί και επιβάλλεται να αλλάξει και να αξιοποιήσει κάποια καινούρια δεδομένα. Αυτό θα ήταν εκπληκτικό, βέβαια, από την πλευρά σας, με την έννοια ότι θα αναζωογονούσε και τον κλάδο. Κοιτάξτε τι γίνεται. Αυτό το λέω πάντοτε, ότι και βέβαια μπορεί να έχει καταντήσει να ακούγεται γραφικό, ότι η κρίση γεννάει ευκαιρίες. Η ουσία ποια είναι όμως? Ότι λόγω της κρίσης ο κάθε ιδιοκτήτης αυτό που έχει, το κεφάλαιο του πρέπει να το δει με μια άλλη ματιά. Πρέπει να το διασφαλίσει πολύ περισσότερο από ό,τι παλιότερα. Και αυτό ισχύει με όλα τα προϊόντα. Ναι. Σήμερα δεν ξαναχτίζεται τίποτα. Ό,τι καταστραφεί, καταστρέφεται. Μιλάω βέβαια για τα υλικά τα οποία τέλος πάντων τα άψυχα. Γιατί το έμψυχο ούτως ή άλλως δεν υπάρχει πισωγύρισμα. Αλλά ακόμα και αν δεν βλέπει κανείς τη δική του αναγκαιότητα σαν άτομο, τον κίνδυνο που ελοχεύει, ελοχεύεται κίνδυνος οπωσδήποτε στο οίκημα. Το οίκημα λοιπόν πλέον, και αυτό έχει να κάνει και αυτό το περνάμε και στους υδραυλικούς, στους θερμοϊδραυλικούς του χώρου, ότι ο στόχος πλέον της οικοδομής πρέπει να αλλάξει. Όντως, κτίρια, σπίτια καινούρια δεν χτίζονται για τα προβλήματα που είπαμε. Αλλά η συντήρηση, λέτε, και ο εξυγχρονισμός μπορεί να δημιουργήσει μια αγορά. Δημιουργεί μια αγορά. Και ήδη το βλέπουμε. Ήδη έχει αρχίσει αυτό. Θα πρέπει όμως αυτό πάλι να ξεκινήσει με πρωτοβουλία των πολιτών. Ο πολίτης ο ίδιος, ο ιδιοκτήτης ο ίδιος πρέπει να καταλάβει
την περιουσία του, ότι αυτή είναι αναντικατάστατη και πρέπει να την διασφαλίζει και να την αξιοποιήσει. Μάλιστα. Και πιο Εσείς ωστόσο έχετε δημιουργήσει ένα μόνιμο κανάλι επικοινωνίας με αυτή την κοινότητα των υδραυλικών, θερμοϊδραυλικών και προσπαθείτε να τους δημιουργήσετε καινούργια κίνητρα, έτσι δεν είναι? Βεβαίως. Στα πλαίσια της εκπαίδευσης που έχουμε, στην ουσία ξεκινώντας από τους μαθητές της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, όπου η δική μας υποστήριξη είναι πολύ άμεση και πολύ αναγκαία από ό,τι λένε και οι μαθητές και οι ίδιοι οι εκπαιδευτές τους. Σε αυτό το πλαίσιο της εκπαίδευσης που τους κάνουμε, καθιερώσαμε και ένα θεσμό τα τελευταία 5 χρόνια, το λεγόμενο διαγωνισμό των υδραυλικών και θερμοϊδραυλικών δικτύων, που στην ουσία καλούμε τα παιδιά τα οποία τα έχουμε εκπαιδεύσει, προτινόμενα πάντα από τις σχολές τους, να βρεθούν σε ένα χώρο συγκεκριμένο δικό μας και να εκτελέσουν ένα έργο υδραυλικό, το οποίο θα πρέπει να είναι άρτια σε τεχνοτροπία, σε δεξιοτεχνία, σε συγκεκριμένο χρόνο και σε λειτουργικότητα βέβαια. Μάλιστα. Αυτά λοιπόν τα 4 σημεία πρέπει να συνάδουν, ούτως ώστε να βγάλουμε τελικά τον νικητή που βγαίνει κάθε χρόνο. Δίνουμε 3 βραβεία κάθε χρόνο στους 3 αριστεύσαντες. Μάλιστα. Και αυτό δίνει και ένα κίνητρο ότι και μέσα σε αυτή την εκπαίδευση τους περνάμε ότι η αγορά μπορεί ένα κομμάτι να έχει πεθάνει, αλλά δεν πεθαίνει όλη η αγορά. Και πρέπει να βρουν τρόπους, και υπάρχουν τρόποι και υπάρχουν ακόμα πεδία που μπορούν να δραστηριοποιηθούν. Θα ήθελα να θίξουμε ένα τελευταίο θέμα που έχει σχέση με την ανακύκλωση. Έχουμε γίνει μάρτυρες όλοι μιας παράνομης δραστηριότητας και καταστροφικής, θα έλεγα, σε ένα μεγάλο βαθμό, η οποία βλέπουμε τους Αθήγανους ή και εν πάση περιπτώσει και άλλες κατηγορίες ξένων που εν πάση περιπτώσει έρχονται, καταστρέφουν πράγματα, ό,τι είναι σε επιφάνειες χάλκινες που είναι εκτεθειμένες το καταστρέφουν. Πώς λειτουργεί αυτό το κύκλωμα της παράνομης αυτής εμπορίας και ανακύκλωσης χαλκού? Όπως είπατε, είναι μια παρανομία, είναι ένα παράνομο κύκλωμα, ένα παραεμπόριο. Δυστυχώς, όπως και άλλα παράνομα πράγματα γίνονται και υπάρχουν, αλλά αυτό βέβαια δεν είναι ελληνικό προνόμιο, να το πούμε αυτό. Παγκοσμίως υπάρχει το φαινόμενο αυτό με τους Αθήγανους που κλέβουν χαλκό όπου τον βρούνε. Ο χαλκός είναι ένα υλικό το οποίο έχει μια αρκετά υψηλή τιμή στην αγορά. Με τον τρόπο αυτό λοιπόν. Είναι και χρηματιστηριακό προϊόν. Είναι και χρηματιστηριακό είδος, οπότε καθημερινά ανεβοκατεβαίνει η τιμή του. Εκεί οι Αθήγανοι έχουν βρει ένα πολύ εύκολο τρόπο να κάνουν έναν συγκεκριμένο πλουτισμό κατά δικά τους τα πρότυπα. Αλλά υπάρχει μια καταστροφή από την άλλη, όπως είπατε. Καταστροφή και όσον αφορά την αγορά την ίδια, γιατί κάθε εμπόριο καταστρέφει την υγιή αγορά, αλλά υπάρχει και μια άλλη καταστροφή στο περιβάλλον. Αυτοί οι άνθρωποι και σε ζωές, έτσι, πολλοί από αυτούς έχουν βρεθεί κρεμασμένοι σε καλώδια, προσπαθώντας να κόψουν καλώδιο σε τάση και μένουν κρεμασμένοι, χτυπημένοι από την τάση. Από την άλλη, εάν καταφέρουν και το κόψουν το καλώδιο, το καίνε για να απομονώσουν τον χάλκο από μέσα, η καύση δημιουργεί τοξικά απόβλητα, τα οποία βέβαια τα επιβερνόμαστε όλοι. Είναι δηλαδή ένα φαινόμενο όντως κοινωνικό, αλλά με περιβαλλοντικές και με περιβαλλοντικές συνέπειες. Προσπαθούμε να βρούμε κάποιες λύσεις, δεν είναι εύκολο όμως. Θα πρέπει εκεί, είναι μια μαζική κίνηση που πρέπει να γίνει και από τη βιομηχανία και από μας σαν φορέας ενδιάμεσο, ας το πούμε έτσι, αλλά και από τους Δήμους ενδεχομένως. Θα πρέπει να γίνει μια συνολική προσπάθεια να εξαλειφθεί, μην γελιόμαστε, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν μπορούμε να είμαστε σε κάθε Αθήγανο οτιδήποτε λέγεται από πίσω και να τον κυνηγάμε να δούμε αν θα κλέψει ή θα κλέψει. Ο κλέφτης, εάν βρει ελεύθερο πεδίο, θα κλέψει. Το θέμα είναι πώς μπορούμε εμείς να οχυρωθούμε να μην υπάρχει αυτό το πράγμα. Και η οχύρωση βέβαια κυρίως είναι εάν δεν βρει να το πουλήσει, τότε σιγά σιγά θα αρχίσει και θα εκλείπτει. Εκεί πρέπει να στοχεύσουμε. Κύριε Βεργόπουλο, σας ευχαριστώ θερμά. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ευελπιστούμε ότι θα βρεθούμε και σε στιγμές που τα πράγματα, η οικονομία θα έχει κινητοποιηθεί και θα μπορέσει να δώσει διέξοδο σε ένα τέτοιο προϊόν που, εν πάση περιπτώσει, πρέπει να το πούμε ότι από την αρχαιότητα, από τον ημίωχο των Δελφών μέχρι και σήμερα έχει ασύλληπτες εφαρμογές. Έτσι ακριβώς. Και η ιστορία ακριβώς το αποδεικνύει. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά.